Άγιο που εκτελείται γρήγορα. Στο Δουλόπουλος με τον Παπάζογλου πάντα να τον ακολουθεί. Φωνές για φάουλ, αλλά υπάρχει ένα πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Νίνης, ωραία για τον Σπυρόπουλο. Έξω από την περιοχή ο Χριστοδουλόπουλος παίρνει την μπάλα. Βρίσκει χώρο, έτοιμος για να σουτάρει. Θα το κάνει ο Τζιμπρίλ Σισέ. 2-0 για τον Παναθηναϊκό. Πολύ εύκολη δουλειά για τον Τζιμπρίλ Σισέ. Έτοιμο γκολ από τον Χριστοδουλόπουλο. Και ο Γάλλος δεν χάνει την ευκαιρία να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Ο Ζεζουάλδο Φερέιρα γυρίζει στον πάγκο του και κάθεται. Μπορεί να ηρεμήσει. Ενώ ο Γεωργιάδης, απογοητευμένος, βλέπει την εξέλιξη του μάτς να είναι όλο και πιο δύσκολη για την ομάδα του. Εδώ η προσπάθεια του Χριστοδουλόπουλου, πολύ ωραία. Γύρισμα στο Τζιμπρίλ Σισέ, 2-0. Εύκολη δουλειά για τον Γάλλο. Φτάνει τα 13 γκολ σε 12 αγώνες στη φετινή Super League. Αποθέωση για τον Γάλλο από τον κόσμο. Και βέβαια εδώ βλέπετε ότι είναι πίσω από την μπάλα ο Γάλλος. Κάνει το 2-0. Ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι όπως φαινόταν μέχρι τώρα για τον Παναθηναϊκό.